Όλα καλά, όλα καλά. Αργύρι, πάρε πράγμα, Αργύρι. Και ισανότερα, και ισανότερα. Είναι σίγουρο ότι η ομάδα έδειξε πολλά περισσότερα από ό,τι πιστεύαμε όλοι μας. Χρειάζεται να πούμε όλοι ένα μεγάλο μπράβο, συγχαρητήρια στον Πρόεδρο, συγχαρητήρια στον coach, συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Είναι μια δύσκολη χρονιά, όμως όλοι μαζί και πιστεύω όλο το Μαρούσι, όλοι οι φόνοι, όλοι οι Μαρουσιώτες θα αγκαλιάσουν ακόμα περισσότερο. Είδατε σήμερα πώς γέμισε το γήπεδο και πιστεύω ότι ο δρόμος του Μαρουσίου, ο δρόμος της ομάδας δεν σταματάει εδώ. Εμείς θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Είναι σίγουρο ότι αξίζουν πολλά και στους παίκτες και στον Πρόεδρο και στον coach. Συγχαρητήρια πολλά. Μπράβο. Μπράβο.